Δεν είμαστε πολιτικό κόμμα. Έχουμε καταλάβει πού είναι η ρίζα του προβλήματος και να πούμε στον κόσμο 5 πράγματα. Συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Είναι μια παρέα ανθρώπων, είναι μια ομάδα ανθρώπων η οποία φιλοδοξεί να κινητοποιήσει τον κόσμο για αυτά τα δύο θέματα. Δηλαδή για την προστασία της εθνικής κυριαρχίας και για την Κύπρο, χωρίς την οποία Κύπρο η ελληνική εθνική κυριαρχία θα καταρρεύσει σαν τραπέζι με 3 πόδια, για να μην πω με 2. Και είμαστε ακριβώς αυτό, δεν είμαστε, προερχόμαστε από διάφορους πολιτικούς ορίζοντες, αλλά συμφωνούμε στο μείζον, ότι αυτή η χώρα όσο παραμένει εξαρτημένη και όσο το πολιτικό της σύστημα είναι το εργαλείο της εξάρτησής της από ξένα συμφέροντα, όσο θεωρούμε ότι το εθνικό μας συμφέρον είναι το συμφέρον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ, της Ουάσιγκτον, του Βερολίνου, όσο δεν το λέμε ανοιχτά, αλλά στην πράξη αυτό κάνουμε με μεγάλη συνέπεια. Όσο υπάρχει αυτή η κατάσταση, δεν πρόκειται η χώρα να δει προκοπή. Δεν θα υπάρχει παιδεία, δικαιοσύνη, κράτος δικαίου, οικονομική ανάπτυξη, δεν θα υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχουν τρένα, τίποτα δεν θα υπάρχει. Θα ζούμε σε αυτή την παρακμή την οποία ζούμε και εμείς σαν άνθρωποι οι οποίοι έχουμε βιώσει στο πετσί μας αυτή την υπόθεση της εξάρτησης και έχουμε φτάσει στο συμπέρασμα που μόλις σας εξέθεσα μέσα από προσωπικές διαδρομές ζωής ο καθένας, άλλος ως δικαστικός λειτουργός, άλλος ως διπλωμάτης, άλλος ως στρατιωτικός, έχουμε καταλάβει πού είναι η ρίζα του προβλήματος. Πιστεύουμε ότι μόνο κινητοποιώντας τον κόσμο να πάρει ο ίδιος τα πράγματα στα χέρια του. Πιστεύουμε δηλαδή ότι οι πολίτες πρέπει να ασκούν διοίκηση, δεν πρέπει να ασκούν κάποιοι επαγγελματίες πολιτικοί ή πολιτικάντιδες για λογαριασμό υποτίθεται των πολιτών. Πρέπει οι ίδιοι οι πολίτες με αυτενέργεια, με συμμετοχή. Υπάρχει ένας πυρήνας 15 ανθρώπων που το υπέγραψαν, είναι αρχικός πυρήνας, τώρα το κείμενο έχουν υπογράψει γύρω στις 2.000 και πάνω. Είμαστε στη διαδικασία να έλθουμε σε επαφή μαζί τους, είμαστε στην διαδικασία να αναπτύξουμε την ιστοσελίδα μας, να την κάνουμε έναν χώρο έκθεσης των απόψεών μας, προβληματισμού, ανταλλαγής απόψεων, κινητοποίησης, διότι εμείς δεν θέλουμε να είμαστε σχολιαστές πολιτικών εξελίξεων, να είμαστε ας πούμε κίνσορες των κακών κειμένων. Εμείς θέλουμε να βάλουμε τον κόσμο, να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο και γι' αυτό λέμε ότι όλες οι διαδικασίες είναι καλές. Μια μεγάλη απεργία, μια μεγάλη κινητοποίηση, μια μεγάλη συζήτηση έξω και μακριά για μια καταστροφή όπως τα Τέμπη, ακόμη και τώρα οι ευρωεκλογές, η διαδικασία και η συμμετοχή του κόσμου είναι αυτό που μετράει και είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Η πατρίδα μας περνά μια βαθύτατη κρίση, βρίσκεται σε βαθύτατη παρακμή. Μας χτυπάει στο πρόσωπο, οι άνθρωποι σκοτώνονται από την παρακμή. Σε ποια άλλη ακμάζουσα και μη παρακμάζουσα χώρα θα υπήρχε αυτό το πρόβλημα με τους σιδηροδρόμους. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ένα χρόνο ακριβώς μετά, υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις να επαναληφθεί το ατύχημα, γιατί δεν έχει αλλάξει τίποτα. Η περίφημη τηλεδιοίκηση είναι περιορισμένη στο επίπεδο της ειδοποίησης. Εάν κάποιος είναι μεθυσμένος, δεν ακούει, παραβιάζει τα σήματα και μπει σε τροχιά με τοπική σύγκρουση με άλλο τρένο, δεν υπάρχει ο μηχανισμός της αμαξοστοιχίας
που θα φρενάρει αυτόματα τα δύο τρένα. Δεν έχει τοποθετηθεί στους σειρμούς από τη Hellenic Train. Άρα, μια τραγική εικόνα παρακμής. Η άλλη εικόνα παρακμής είναι το καλοκαίρι που μας πέρασε, παρακολουθούσαμε να πλημμυρίζουν ελικόπτερα. Η βάση της αεροπορίας στρατού εξαφανίστηκε. Δεν σώθηκαν τα ελικόπτερα που μπορούσαν να τα ανεβάσουν στις ταράτσες των κτηρίων, μπορούσαν να απογειωθούν. Χάθηκαν όλα τα εργαστήρια και τα ανταλλακτικά, τα εργαστήρια συντήρησης, τίποτε. Εξαφανίστηκε η αεροπορία στρατού. Αν έλεγε κάποιος ότι αυτό θα γίνει, και το οποίο έγινε σε αργό χρόνο, δεν έγινε σε ένα βράδυ, έτσι. Έγινε μετά από 15 μέρες από τις πλημμύρες Λάρισας. Κανείς από τους αρμόδιους δεν κινητοποιήθηκε, αρχίζοντας από τον διοικητή της βάσης και τελειώνοντας τον αρχηγό ΓΕΘΑ, να προλάβει το κακό που ήταν πολύ εύκολο να προληφθεί. Όπως κανείς δεν ασχολήθηκε με το να επεκτείνει την πρόνοια, την πρόληψη την δημιουργίας αντιπυρικής ζώνης έξω από το αεροδρόμιο της Αγχιάλου. Να πάει να κόψει τις ελιές των ανθρώπων που είχαν πλησιάσει τους χώρους υπαίθριας αποθήκευσης των βομβών. Δεν το έκανε αυτό ο διοικητής και έφυγε σαν κύριος μαζί με τους υπολείπους και τεινάχθηκαν οι βόμβες της πολεμικής αεροπορίας στον αέρα. Ούτε γάτα ούτε ζημιά. Αρχηγό ΓΕΘΑ τον βλέπω αυτόν τον τύπο. Γιατί συμβολίζει τον λοχοαδερφισμό που είναι προϋπόθεση της εξάρτησης. Και τέτοιοι δημόσιοι λειτουργοί δεν πάνε χαμένοι. Άρα, να η παρακμή μας χτυπάει στο πρόσωπο. Παρακμή υπήρχε και το 1974, όταν ο Μπονάνος έλεγε άλλο Κύπρος και άλλο Ελλάς και σφαγιαζόντουσαν στην Κύπρο συναδελφοί του, αξιωματικοί. Λοιπόν, και η Ελλάς δεν έστειλε ούτε τα υποβρύχια που είχε να βυθίσει τα τουρκικά άρματα-αγωγά που μέρες μετά την εκδήλωση ξεφόρτωναν άρματα, ούτε τα Φάντομ έστειλε ούτε τίποτε. Και θα πει ο Μπονάνος ήταν κακός άνθρωπος. Ο Αβέροφ που δεν τα έστειλε τη στιγμή που η Τουρκία ήταν γατζωμένη στην Κύπρο, δεν μπορούσε να αντιπαρατάξει, να μας επιτεθεί στον Εύρο, ξέρω εγώ, ή στα νησιά κτλ. Όλα αυτά ήταν όνειρο φαντασίας. Δεν το κάναμε, διότι όπως επερώταν μετά και ο Αβέροφ και ο Καραμανλής, απέφυγαν ελληνοτουρκικό πόλεμο και διέσωσαν τη συνοχή του ΝΑΤΟ. Η πατρίδα μας λοιπόν δεν ήταν η Ελλάς, η πατρίδα μας ήταν το ΝΑΤΟ. Όπως τώρα η πατρίδα μας είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα είναι η συνοικία. Όπως οι Κηφισιώτες δεν είναι χωριστή φυλή από τους υπόλοιπους Αθηναίους και από τους Έλληνες. Έτσι και εμείς δεν είμαστε Έλληνες, είμαστε Ευρωπαίοι. Αυτό το πράγμα, αυτό που είναι απτό, το ψηλαφούμε και το οποίο βλέπουμε να έχει επιπτώσεις στην καθημερινή ζωή όλων μας, αυτό το πράγμα, εάν δεν το αντιπαλέψουν οι ίδιοι οι Έλληνες, θα τους πάρει από κάτω και θα έχουμε ακροτηριασμό της εδαφικής μας ακεραιότητας, περαιτέρω υποβιβασμό της εθνικής κυριαρχίας, θα εντοχιστούμε στον τοίχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που χτίζουν οι Γερμανοί ως υποδέστερος λαός, ο οποίος θα χάσει την εθνική του ταυτότητα και τον λόγο πραγματικής του ύπαρξης. Η ρίζα του κακού είναι η εξάρτηση που υπάρχει όχι μόνο στο πολιτικό σύστημα, από εκεί ίσως αν θέλετε ξεκινάει, αλλά έχει φτάσει στην Ελλάδα στο επίπεδο του αγροφύλακα. Γιατί ο διοικητής πυροβολαρχίας που ήταν πάνω από το 5 μίλι δεν άνοιξε πύρα και από κάτω το τάγμα του πεζικού αποδεκατιζόταν μπροστά στα μάτια του. Και μιλάμε τώρα για ταγματάρχη του πυροβολικού. Μέχρι εκεί έχει φτάσει η εξάρτηση. Γιατί. Άρα το ζήτημα είναι η εξάρτηση που διαπερνά όλο τον κρατικό μηχανισμό. Και αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι που
εξυπηρετεί τον ελληνικό λαό. Τον σακατεύει. Και εμείς λέμε στον ελληνικό λαό ότι θα πρέπει να γίνει χειρούργος του εαυτού του. Δεν θα έρθει κανένας Καίσαρας, κανένας Καισαρίων, δεν θα έρθει κάποιος από το Αμέρικα να μας σώσει. Λοιπόν, θα πρέπει μόνοι μας να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας. Θα κάνουμε λάθη, κανένας δεν είναι αλάνθαστος, αλλά τουλάχιστον θα έχουμε την αξιοπρέπεια να λέμε ότι τα λάθη αυτά ήταν δικά μας. Δεν κάναμε τα λάθη που μας υπαγόρευσαν άλλοι. Δεν θα κάνουμε τα λάθη που μας υπαγόρευσαν άλλοι. Και γι' αυτό θεωρούμε ότι ακόμη και αυτή η διαδικασία των ευρωεκλογών είναι μια ευκαιρία να την εκμεταλλευτούμε και να εξηγήσουμε στον κόσμο τη σχέση της εθνικής κυριαρχίας, το τι ρόλο μπορεί να παίξει η Ευρώπη, τι κακό ρόλο παίζει για την εθνική κυριαρχία της Ελλάδας και της Κύπρου και τι καλό ρόλο θα μπορούσε να παίξει η Ευρώπη. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το αφήνουμε στην καλή διάθεση των Βρυξελών, της κυρίας Ούρσουλα ή οποιοδήποτε άλλο. Πρέπει να το διεκδικήσουμε και να το επιβάλλουμε μόνοι μας, αρχίζοντας από τους εαυτούς μας. Άρα το μήνυμα εδώ πέρα είναι πρώτα πρέπει να αλλάξουμε εμείς για να αλλάξει το πολιτικό σύστημα και να σταματήσει η εξάρτηση. Ακριβώς, αλλά αλλάζουμε εμείς όχι με γιόγκα και meditation, με δραστηριοποίηση στο στίβο της ζωής. Πρέπει δηλαδή οι Έλληνες να διεκδικήσουν να αλλάξει ο θεσμός της στρατιωτικής θητείας, της εφεδρείας, της εθνοφυλακής, να γίνουν υπεύθυνοι πολίτες που μπορούν να υπερασπίσουν τη χώρα τους. Αυτό θα τους δώσει και αξιοπρέπεια. Αυτό θα τους κάνει να μην είναι με το δίσκο του γκαρσονιού στο χέρι. Ωραίο, καλός είναι ο τουρισμός, κανείς δεν λέει να μην τον αναπτύξουμε, αλλά να μην αποκτήσουμε μια νοοτροπία σερβιτόρου. Να αποκτήσουμε μια νοοτροπία σοβαρού ανθρώπου, ο οποίος έχει αυτεξουσιότητα, έχει αξιοπρέπεια και διεκδικεί μια καλύτερη ζωή, όχι να σιτίζεται δωρεάν στο Πριτανείο, αλλά να έχει ίδιες ευκαιρίες, να μπορεί ο ίδιος να λειτουργήσει ως αυτή η οντότητα με παιδεία, με εκπαίδευση, με ένα κοινωνικό σύστημα που θα στηρίζει τον άνθρωπο. Εγώ έχω γυρίσει πολλές περιοχές, πολλά κράτη στον κόσμο στη διάρκεια της διπλωματικής μου θητείας και έχω δει αυτό να γίνεται. Έχω δει να γίνεται σε πάρα πολλά κράτη. Στον Καναδά, στη Φιλανδία, ακόμα και στο Ιράν είναι πολύ πιο μπροστά σε πάρα πολλά ζητήματα από εμάς. Και έχουν και το θάρρος να διαδηλώνουν απέναντι στη δεσποτεία και μιλάμε για διαδηλώσεις όπου οι δυνάμεις καταστολής πυροβολούν πραγματικά πυρά. Έτσι. Για να δω πώς εδώ πέρα έχουν το στομάχι για κάτι τέτοιο. Μπορείτε να μας πείτε ένα παράδειγμα από τέτοια κατάσταση? Έχω δει καταρχήν στη Φιλανδία τους ανθρώπους να μην θεωρούν ότι τους αφορά ότι είναι μέσα από το φράχτη τους, να θεωρούν τον δημόσιο χώρο, να θεωρούν τον κρατικό μηχανισμό κομμάτι του ενδιαφέροντός τους. Μετέχουν. Το κράτος είναι δικός τους. Δεν είναι το κράτος, είναι η συλλογική τους έκφραση. Πηγαίνουν λοιπόν στο στρατό και αυτοί που για ιδεολογικούς λόγους δεν θέλουν να κρατήσουν όπλο, προσφέρουν πραγματική θητεία, υπηρεσίες, όχι μόνο σε νοσοκομεία και σε τέτοια, αλλά και σε εργοστάσια παραγωγής πυρομαχικών κτλ. Οι Φιλανδοί έχουν έναν μικρό λειτουργικό στρατό, δίχως διαφθορά, δίχως εξοπλισμούς. Δεν βγαίνει για να πάρουν τα F-35, δοκίμασαν τύπους αεροσκαφών στη Φιλανδία. Επί 3 χρόνια ερχόντουσαν στις συνθήκες, αποφάσισαν λοιπόν ότι αυτά θέλουν. Δεν αγόρασαν από την μπροσούρα. Δεν μάθανε από την ανακοίνωση της Επιτροπής τι προκρίνεται και όχι από συνεντεύσεις του Υπουργού Άμυνας. Άρα εδώ πέρα πρέπει να κρατήσουμε ότι
συμφωνείτε σε κάτι με τον Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Δένδια, όσον αφορά το φιλανδικό μοντέλο, αλλά έχετε και κάποιες ενστάσεις όσον αφορά την εφαρμογή του στην Ελλάδα? Πιστεύω ότι και ο κύριος Δένδιας θα συμφωνήσει ότι η Ρεάλ Μαδρίτης είναι μια ομάδα που προσφέρει υπηρεσίες στην έννοια του ποδοσφαίρου. Αλλά η Ελλάδα δεν μπορεί να γίνει καμιά ελληνική ομάδα δεν μπορεί να γίνει Ρεάλ Μαδρίτης, γιατί την φιλοσοφία του ποδοσφαίρου, τη φιλοσοφία της άμυνας εν προκειμένου και τη φιλοσοφία του κράτους την αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Ο κύριος Δένδιας είναι τοξικός για κάθε έννοια άμυνας, αυτυπαρξίας και ανεξαρτησίας. Είναι τοξικός, είναι η ζώσα ανέρεση. Βγήκε και είπε ότι θα πουλήσει τόσα αεροπλάνα, ώστε δηλαδή τα αεροπλάνα τα οποία κάνουν την καθημερινή λάτζα με χαμηλό κόστος λειτουργίας θα τα πουλήσει για να πάνε στην Ουκρανία, έτσι. Και το 2030 θα έχουμε 200 αεροπλάνα, super duper κτλ. Συν, ξέρω εγώ, την Νικόλ Κίντμαν, δεν ξέρω τι άλλο θα έχουμε. Θα είναι πολύ μεγάλη τότε η Νικόλ Κίντμαν να πάρουμε την κόρη της. Πλάκα μας κάνει. Και πού θα είναι ο Δένδιας το 2030 για να δούμε εάν θα τηρήσει αυτά που λέει? Αυτό που ξέρουμε είναι ότι διαλύει την αεροπορία. Βγάζει στο σφυρί τα αεροπλάνα, τύπησε στο σφυρί, στην Ουκρανία πάνε. Αν ήθελε να τα πουλήσει, τα πούλεγε στην Κύπρο. Ας πούλεγε τα μοιράζει 2005 στην Κύπρο. Τι τον εμποδίζει? Δεν έχει λεφτά να τα αγοράσει η Κύπρος? Περισσότερα θα πάρει. Άρα να σοβαρευόμαστε. Να σοβαρευόμαστε. Δεν είναι. Είμαστε τώρα σε ένα ποδοσφαιρικό στάδιο. Είναι ο χώρος όπου παίζεται το ποδόσφαιρο, αλλά το ποδόσφαιρο μπορεί να το παίζουν άνθρωποι όπως οι ελληνικές ποδοσφαιρικές ομάδες και μπορεί να το παίζουν όπως ο Πελέ και η Εθνική Βραζιλίας. Να καταλάβουμε τη διαφορά. Και εμείς λέμε στον κόσμο ότι αν πραγματικά δεν πάρει τις υποθέσεις της ζωής του, τις προϋποθέσεις της ζωής του στα χέρια του, αυτά που του συμβαίνουν, αυτά τα αδιανόητα που του συμβαίνουν, για τα οποία όλοι ευνηδιάζονται, όλοι πέφτουν από τα σύννεφα, θα εξακολουθήσουν να έρχονται. Λοιπόν, αυτό είμαστε. Δεν είμαστε πολιτικό κόμμα. Ούτε θέλουμε να κάνουμε πολιτικό κόμμα. Για να πω μια μεταφορά, δεν είμαστε ΠΑΕ. Είμαστε ένα καφενείο που αποφασίζει για ένα μάτσο που λέγεται ευρωεκλογές να κατεβάσει μια ενδεκάδα. Για τη χαρά του παιχνιδιού, για να εκμεταλλευτούμε την προεκλογική εκστρατεία και να πούμε στον κόσμο 5 πράγματα. Να βάλουμε τη δική μας θεματολογία και να πάψουμε, ας πούμε, να συζητάμε αν ο κύριος Γεωργούλης κακοποιούσε ή δεν κακοποιούσε τις γυναίκες. Αν η κυρία Καηλή τα 600 χιλιάρικα ήταν τα ρέστα από κάτι ψώνια που είχε κάνει. Αυτά τα πράγματα. Και πιστεύω ότι η ιδιοποιώς διαφορά απέναντι σε όλους τους άλλους είναι ότι πάνε για τα φράγκα της Ευρωβουλής, ενώ εμείς λέμε ότι προτάσουμε την έννοια της εναλλαγής. Κάθε χρόνο αλλάζει ο Ευρωβουλευτής, κάθε χρόνο αλλάζει, δηλαδή στα 5 χρόνια 5 Ευρωβουλευτές πρέπει να περάσουν, έτσι ώστε να μην έχουμε επαγγελματίες Ευρωβουλευτές. Εμείς λοιπόν πάμε γιατί θέλουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να συνειδητοποιήσουμε και να κινητοποιήσουμε ανθρώπους. Και δεν μας ενδιαφέρει καθόλου το ποσοστό που θα πάρουμε. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να μου πούν περιθωριακό, με έχουν πει κομμουνιστή, με έχουν πει ακροδεξιό, με έχουν πει τα πάντα, να μου πούν και περιθωριακό. Χαρά μου και τιμή μου αν μπορέσω να κινητοποιήσω 50 ανθρώπους. Να τους κινητοποιήσω, να τους ξυπνήσω για να τους βάλω να δουλεύουν. Άρα με αυτή την έννοια νομίζω ότι όλα τα μέλη της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο υπέγραψαν αυτό το χαρτί και προσπαθούμε να πείσουμε όλους να σηκωθούν από τον καναπέ και να κάνουν 5 πράγματα αρχίζοντας από τα βασικά. Εάν τα θέματα τα οποία εμείς βάζουμε μπροστά επικρατήσουν στη συζήτηση, γίνουν αντικείμενο της συζήτησης. Αυτός είναι ο πρώτος στόχος. Πόσοι άνθρωποι θα μας υπερψηφίσουν, τους είμαστε υπόχρεοι.
δεν θέλουμε να πάμε στις Βρυξέλλες. Ξέρετε, υπάρχει ένα φοβερό γαλλικό ανέκδοτο που λέει ότι πρώτο βραβείο είναι μια εβδομάδα στις Βρυξέλλες, δεύτερο βραβείο είναι ένας μήνας στις Βρυξέλλες και τρίτο βραβείο είναι Βρυξέλλες ισοβίως. Λοιπόν, είναι μια άθλια πόλη, με άθλιο καιρό, όπου υπάρχει όλο αυτό το σύμπλοκο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς πιστεύουμε ότι οι Έλληνες ευρωβουλευτές πρέπει να λειτουργούν εκεί διαφορετικά, γιατί έχουμε προβλήματα. Βιώνουμε μια μεγάλη απειλή που δεν είναι η Ρωσία. Για να είμαστε στο γενικό mood, είναι η Τουρκία, είναι κάτι διαφορετικό. Και πιστεύω λοιπόν ότι δεν μπορούμε να αποσυναρμολογήσουμε την άμυνά μας έναντι της Τουρκίας για να συμμετάσχουμε στην κοινή ευρωπαϊκή προσπάθεια έναντι της Ρωσίας. Η Ρωσία εμάς δεν μας έχει πειράξει και καλό είναι να μην την πειράζουμε κι εμείς. Έχει το πρόβλημα που έχει με την Ουκρανία. Την καταδικάσαμε την εισβολή, θα έπρεπε να λυθεί αλλιώς αυτό το πρόβλημα, αλλά το να πρωτοστατεί η Ελλάδα σε αυτόν τον πόλεμο είναι ενάντια στα εθνικά της συμφέροντα, γιατί έχει την απειλή που εκφράζει η Τουρκία, που την εκφράζει πλέον επίσημα στα Ηνωμένα Έθνη, έχει καταθέσει επιστολές με τον πιο επίσημο τρόπο διεκδικεί τα νησιά μας. Λοιπόν, αν κάνουμε, δεν βλέπουμε αυτό και βλέπουμε το άλλο. Άρα το θέμα, ας πούμε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να συζητηθεί στις ευρωεκλογές είναι αν η Ελλάδα θα συμμετάσχει σε αυτή την πανευρωπαϊκή, την πανστρατιά που κηρύσσει ο κύριος Μακρόν και οι άλλοι, να πολεμήσουμε πλέον συντεταγμένα με στολές πάνω στο ουκρανικό έδαφος και ενδεχομένως όχι μόνο εκεί, με τους Ρώσους. Εκεί τι λένε οι ευρωβουλευτές που θέλουν για τα άλλα κόμματα? Αν θα συνεχίσουμε τις ευρωπαϊκές πολιτικές οι οποίες ερημώνουν ακόμη περισσότερο οτιδήποτε έχει μείνει από την ύπαιθρο, διότι τελειώνει και η αγροτική και η κτηνοτροφική παραγωγή. Έτσι. Βάζουμε και την Τουρκία της δίνουμε τελωνειακή ένωση, άρα δηλαδή τα πανάκριβα ελληνικά προϊόντα θα υποκατασταθούν με εισαγωγές αντίστοιχων προϊόντων από απέναντι. Και ου φροντίς υποκλείδη. Έχετε ακούσει κανέναν Έλληνα ευρωβουλευτή να μιλάει γι' αυτό? Ίσα ίσα όλοι θέλουν να δώσουν μπαξίσεις στην Τουρκία την τελωνειακή ένωση. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Είναι λοιπόν μερικά ζητήματα ουσιαστικά, βασικά. Αν η θεματολογία που βάζουμε εμείς υποχρεωθούν να απαντήσουν τα άλλα κόμματα, εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία ότι πολλοί άνθρωποι θα συνταχθούν με εμάς και από εκεί και πέρα να είμαστε σοβαροί, δηλαδή και τους 21 ευρωβουλευτές να πάρει ένα κόμμα και αυτό να είναι, ας πούμε, το κόμμα των Αριανών, δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα στην Ελλάδα. Το καθεστώς Μητσοτάκη θα παραμείνει, θα δημιουργηθούν προϋποθέσεις για να αλλάξει. Αλλά δεν πρόκειται, οι ευρωεκλογές είναι μια μαζική δημοσκόπηση με κάλπη. Δεν συζητείται, και αυτό εμείς προσπαθούμε να το αλλάξουμε, η σχέση της ένταξής μας στην Ευρώπη, ούτε η σχέση της Κύπρου με την Ευρώπη, η οποία είναι ελληνικό έθνος και πρέπει να μας αφορά. Τίποτα από αυτά δεν συζητείται. Δεν συζητείται καν το τι θα κάνει όλη η Ευρώπη σε σχέση με αυτό που λένε με τις Ηνωμένες Πολιτείες, με τη Ρωσία, με την Κίνα. Τίποτα από αυτά δεν συζητούνται. Συζητούνται διάφορες ανοησίες, μια διαδικασία Eurovision την είπα πριν, και εμείς θέλουμε αυτό να το αλλάξουμε. Και θέλουμε να το αλλάξουμε εμείς και αυτοί που θα κινητοποιήσουμε. Δεν θέλουμε να το αλλάξει ο Θεός, η ιστορία, οι μάζες, η Κομισιόν, το Ευρωκοινοβούλιο. Θέλουμε να το αλλάξουν οι άνθρωποι. Ο διπλανός μας, όποιος να είναι. Εμείς θέλουμε εμείς. Συμμετέχω με μεγάλα κεφαλαία γράμματα, συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο λέμε εμείς στον κόσμο να πάει να ψηφίσει στις κάλπες. Και αν νομίζετε αυτά που λέμε είναι παρανοϊκά, μην μας ψηφίσει εμάς, ψηφίσει άλλους. Αλλά η συζήτηση να γίνει για αυτά, για την εθνική κυριαρχία, για την Κύπρο, για τη σχέση της Ευρώπης με την εθνική κυριαρχία, για τον ρόλο της Ελλάδας μέσα στην ενιαία Ευρώπη. Έτσι. Τι θα είμαστε? Θα μας εντυχήσει η Γερμανία στο τοίχο που φτιάχνει ως υποδέστερο έθνος? Θα είμαστε ισότιμο? Και πώς θα εκφράζεται αυτή η ισοτιμία? Τέλος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στο κανάλι του Σάβα Καλαντερίδη.
Εγώ σας ευχαριστώ για το χρόνο σας και για την ευκαιρία που μου δώσετε να πω τι σκεφτόμαστε.